Γιατί άμα έρχονταν ένας εισαγγελέας ασών πύργων, τι λασιμάνι. Α, τώρα όλες ίσο πίσα σας σίδερα θα είστε. Ελά, και εσύ, ξύπνα. Πρέπει να ξυπνήσετε, γιατί θα αρχίσω να βγω μέσα εκεί και θα γελάει κόσμο με μένα. Να σας πω εγώ για να σας πατήσω σαλατέρες. Ο πίσα σας σίδερα θα είστε. Και εσύ, για το οποίο κείπες μας Το είσαι πόντιος. Πάμε ξανά. Και εσύ για το οποίο είπες μας το είσαι πόντιος και θέλεις μας να ελάζουμε άμα πες. Γιατί όντες καλατσιές ποντιακά, τα ψέματα φέντανε. Κι όταν πες το φέντανε. Αχα. Το παρασέρεψω. Γιατί, αν τα πες καφούλια και έχω. Ναι, άμα ο Γιωρίγκας έχει. Σώψω να τα πες. Εφρονία, ούτε την κουτουρεμέτσα τη θεγατέρας σέρεψο. Έβρικο κάτι να αναντρείς. Γιατί άμονα ούτω το μαεσολούμπτο επίκαια μαεσίνο, όπου να πολλά θα ελέξει. Κατέ, ποιος θες και πέρατε. Γιατί μάνα, εγώ δεν φτάω. Που δεν καφούλια. Πού δεν και καφού και τσίκλα. Γιατί μάνα, εγώ δεν φτάω. Που δεν καφούλια και τσίκλα και φες. Εγώ θα έλεγα, είπα, λάς φέρετε αφού. Εσύ παχόχωρα. Εχάρουσουν εν το κυγανεύει το λέγω μετά. Βέβαια, μπροστά στον εισαγγελέα έτσι μιλάς με. Και με φόβασε. Αυτός και ξέρκουντιακά είπες. Α, έτσι είπε μαντζάνα. Α, έτσι είπε Γιώργα. Να λελεύω το καφούλης. Και το κονδύλι τα πέφτει. Να λελεύω και το κοντήλης. Μα έμορφα γράφα. Ναι, παινέ, ζωγραφή στα φοβιστά. Δεν τροπέσα. Ναι, σιωπής πας. Λέπετε το λέγω εγώ. Το στόμα σου να παν κι έρθε. Τι δεν κρυφών και φέκεται. Ούλα εφανέρωσετε. Για τατό. Πόντιος πρωθυπουργός της Ελλάδας. Καμία κι θα είναι. Γιατί ψέματα και ξέρετε να λέτε. Βάζετε το κεφάλι σας κάτω και φεύγετε. Γιατί να ηρεμήσετε και μετά ξαναδουλεύετε κάτι. Να ακούτε. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες, αγαπητά μέλη του Συλλόγου, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευξήνου Λεύκης Αχανών και Αττικής ο καπετάν Ευκλήδης, σας καλησπερίζω και σας καλωσορίζω στη σημερινή μας θεατρική παράσταση. Σήμερα έχουμε τη τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε τη θεατρική σκηνή του πολιτιστικού φορέα Ποντίων Καλλιτέας Θέατρο Πόντου, στη νέα κομμωδία του συγγραφέα και σκηνοθέτη κυρίου Κοσμίδη Ιωάννη, ο Γιώργος μας τιμούν με την παρουσία τους ο πρώτος κολεδάσκαλος της λέσχης μας, κύριος Κοπαλάς Νίκος, και ο πρώτος δήμαρχος του Δήμου Αχανών και μέλος της λέσχης μας, κύριος Ιωάννης Παναγιώτης. Θα καλέσω τώρα την Στεφανία τη Βασιλιάδη, που είναι μέλος του Συλλόγου του Θεάτρου Πόντου, να μας πει δύο λόγια και για το έργο. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Βασιλιάδη Στεφανία και είμαι μέλος του πολιτιστικού φορέα Θεάτρου Πόντου. Σήμερα θα δείτε από τη θεατρική μας ομάδα τη νέα κομμωδία του συγγραφέα και σκηνοθέτη μας, κύριου Κοσμίδη Ιωάννη, ο Γιωρίκας και ο Κωστίκας. Το έργο αποτελείται από 3 διαφορετικές ιστορίες σε ποντιακή διάλεξη. Θα δείτε την προσπάθεια των παιδιών μας, με όχημα το γέλιο, να σας ταξιδέψουν σε αρχαία λεκτικά ακούσματα για να θυμηθούν καλοί τι είχαν και να μάθουν οι νεότεροι το μεγαλείο της γλώσσας πόσο πάει και χάνεται και πως η πανάρχια ελληνική διάλεκτός μας αντιστέκεται στεναρά, να μείνει ζωντανή και ότι αξίζει τελικά τον κόπο η ύπαρξή της. Γι' αυτό απόψε μιλάμε ποντιακά. Και στην ποντιακή έκφραση, όπως τα ξέρετε περισσότεροι, δεν υπάρχει το βήθε και το τάχνο. Όλα λέγονται με το όνομά τους. Δίχως να προσβάλλουν και να σοκάρουν ψεύτικα, όπως γίνεται στην ύψη σοβαροφανή σημερινή εποχή μας. Που άλλα θέλεις να πεις, άλλα εννοείς και τελικά άλλα λες. Στην ποντιακή έκφραση, ο Αριστοφάνης έχει την κριτική του, γιατί πιστεύουμε ότι έτσι πρέπει να μιλάνε οι ελεύθερες ψυχές.
Ευχαριστούμε όλους και όλες σας που απόψε μας τιμάτε με την παρουσία σας, γιατί μας δίνετε κουράγιο και δύναμη στη μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε για να διατηρήσουμε και να μεταλαμπαδεύσουμε μέσω του θεάτρου τη γλώσσα και τον πολιτισμό των Ελλήνων της Μαύρης Θάλασσας στις επόμενες γενιές. Κάτι που θα διαπιστώσετε ότι το κάνουμε με μεγάλη αγάπη. Λίγα λόγια για την πρώτη ιστορία που θα δείτε, που έχει τίτλο «Οι φίλοι». Ο Γιώργος ο Κωστίκας είναι παιδί και φίλοι από το ίδιο χωριό, που μετά τη θητεία του στο στρατό, όπως γίνεται συνήθως, τράβηξε ο καθένας στο δικό του δρόμο και έτσι κάθηκε η μεταξύ τους επαφή. Τα χρόνια πέρασαν και ο Μέν Γιωρίκας παντρεύτηκε την Ανθούλα από ένα διπλανό χωριό και είναι κάτοικος πια Αθηνών. Ο Δε Κωστίκας πήγε εργάτη στη Γερμανία, όπου εργάστηκε και παντρεύτηκε στα Ξέρα. Μετά από πολλά χρόνια, συναντήθηκαν τυχαία έξω από ένα μαγαζί κοντά στο σπίτι του Γιωρίκα και αυτός όλο χαρά προσκάλεσε το παιδικό του φίλο στο σπίτι του να πούνε για τα παλιά αλλά και να μάθουν τα νέα του. Έτσι αρχίζει η πρώτη ιστορία μας. Παρακαλούμε να προσέξετε τους διαλόγους για να καταλάβετε το αρχαίο μεγαλείο που κρύβει μέσα στη στρατηγική διάλεξη. Πιστεύουμε ότι ακούγοντας τα παιδιά μας να χειρίζονται τόσο καλά και άνετα τη γλώσσα μας, θα σας κάνουμε να ρωτηθείτε, ίσως και να δουλέψετε, γιατί δεν την ομιλούμε και σήμερα όπως παλιά στην καθημερινότητά μας. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Συνταγράσευες να σπούσε και εκείνη σας ασωζόρις να
χωρίο μου. Είναι ως παέτς έκλανε ατότες. Γιατί πώς έκανε. 3 φορές στη σειρά. Πίτς. Εσύ με το κλάσιμο με κάτσες και μέτρανε. Δεν το θέλεις να πίνα. Γιατί. Και αήφασε ο πίσης έμεινε. Και. Τι δούκε. Τι κλασιματί στο χωράν, όλα μας ο κατσίμερ. Κοπενιανάσμα με φουρκίνο. Ακόμα χωρίζω ο κλάσικος. Αν το Θεό δουλείανε το. Ποιο το κλάσιμος. Εξάντεψα με έτσι, ρε στα λέγω. Λέγω σε προστίκα. Με παραγνώνα έφτανε. Είπες το πολλά καιρός και το εκλώστε σας απαραλίαστα. Γερμανίας. Πες είπα, πώς κλωθείς. Το παραλίας και η Γερμανίας, τα δύο πάνε από τα χωρίζανε. 20 μέρες παγιά. Καλή δεν ξέρει τι έγινε. Επέζεψα και που καλέφτα. Θα ψωμάτις. Τώρα θα μπασα στη σύνταξη. Θα κλώσκω με την έρευνα. Σαν στο ευρωημένο το χωριό μου. Να ζω αμονάθρωπος. Αλλά θα έφτασε. Ο αδερφός ο Γιάννης δεν ευριέται. Πρόσημα 30 χρόνια έχουν έλεγα. 200 παναφεράνε με ένα μέτσι να ρέξω. Γιατί. Και να δά. Όχι. Και με ευριέται. Δεν πίεσα μαύρα Αφρικάς. Το έπαιρνε έφταει. Να δουλεύει. Εξ αρχής για να δουλεύει θα επένε. Άμα έπαιρνε. Το έπαιρνε. Επίε να πει αν μαϊμούνε και λοντάρα είπε μας. Από το Θείο τον Νικόλα. Ο Θείος ο Νικόλας θα επίεσα Αφρικάς. Κατώ άντζα ακούγα. Επίασε. Ποιος ο Θείος. Όχι, ο αδερφός ο Γιάννης λέγω. Μαϊμούνα επίεση. Άμα με τα λεοντάρα έσαι να πέσω εύκαιρο. Για το λες τον εύκαιρο. Και όντες πας ποτημένος, απέσει ζούμπλα, να πιάνεις μαναχώς άγρα λεοντάρα. Ντο είσαι αχουδής. Έβρε. Ντο. Λεοντάρ λέγω, έβρε. Πώς και Και το έπηγε. έφα ένα. Ο Γιάννης. Το λεοντάρ. Όσο Θεό. Είναι σπαρεμένο. Ποιο το λεοντάρ. Για τον αδερφό στον Γιάννη λέγω. Είναι το συγχωρεμένο μιλές. Τη συγχωρεμένης πέει. Γιατί. Ποιος άλλος ο συγχωρεμένο. Κάνα με το Γιάννη, πήγε και το λεοντάρ. Σκότωσε να το. Όχι, εφαρμακώθηκε και ψόφισε. Ασόπιο. Ασοπολά το τσίπρο. Γεωργικά, εσύ θα παραλώσουμε. Γιατί. Ναι, παιδί, Αφρική στο Λεοντάρ. Ναι. Μέρε έβρεν και έπαι το τσίπρο το λες και ψόφασαν και φαρμακό. Ασο Γιάννη. Τι δεν πάει γλυκό. Και άσπε να ψηλίζε. Ψήξω να τα. Είπαμε. Ο Γιάννης το επίεσα Αφρικάστα. Από το Θείο τον Νικόλα. Ναι, άμα το θείος. Πήγε να δουλεύει. Από το Θείο τον Νικόλα. Μα φάλας ο θείος. Άσε να στα πούμε και πίσω. Και πηγή, και πηγή. Καόντες το Λεοντάρ. Έφαε τον Γιάννη. Τόσο πολλά τσίπρον είσαι να πέσω γέμανα. Το άχαρο το δέριο πάει φαρμακώθηκε και ψόφεσε. Καλά να πάθα. Ποιος ο Γιάννης. Για το Λεοντάρ λέγω. Είναι καλά να πάθα. Άμα ο Γιάννης ήταν το θεμείο πίσω 3 φορά πάσα στα στράτα. Όχι το Λεοντάρ. Επεκείν δεν πήγεται. Εκεί έθαψα με τα κάλτσα σας. Για. Μα να έχουν αυτά έβρανε άσο Γιάννη. Είπανε μας οι μανέαλούδες. Ντο, ασημανέα που ατύχα στην Αφρική. Ναι, όχι, τι αράψ λέω μανέαλούδες. Και για το πέλευε μονάχο τα κάλτσα σας. Ναι, στο Λεοντάρ έφαε τον Γιάννη. Άμα τα κάλτσα σας έφτισε να τα είπανε. Γιάννη. Φαίνεται ότι σε κούτησε μετά. Τα πέσανε. Από πίσω γίνεσαι ένα τσιλά. Για στο στόμα να τέστρεψε τα κάλτσα. Απέρευε παεδεύε. Το είπες. Άλλο το θα ακούγω σήμερα λέγω. Αστά λίγο και δεν θα ακούσω πίσω. Γιατί είπε. Λέω, το Λεοντάρ έφανε τον Γιάννη και εμείς έβραμε μονάχον τα κάλτσα σας. Σωσινή, αντί στη φωτογραφία του Γιάννη στο τραπέζι, εμείς είχαμε τα άπλυτα τα κάλτσα σας. Πατώτες. Καλά επίκαινο ο Θείο Νικόλας. Και στα 20 μέρας
Εγκλώστεξα στο χωριό να βοσκείς πρόβατα και φτύνα. Και ο Τσιλέας ο Θεός παντός σκοτώνερα τις Αφρικάζικες. Επίενα τα λέει τα ρασία να επίπέτρασε. Γιατί στο χωριό να τη είσαι πέτρας. Όχι αυτά τα πέτρα. Τα άλλα, τα ακριβά. Τη βάλε σαν δαχτυλίδα και σαν οδεία πας. Σαν έτσι λίγο για το οποίο με κλώστε το πεις. Είπε με, Ναι. έναν ημέρα. Βλέπω σου το λίγο κι αλέξει. Ναι. Να περπάτει και να πονεγκάς και τα σοχτάρε. Ναι. Το λίγο έντον πολλά. Εχάθε και έπαιρνε σαν αιτίας. Και. Άντζε σκοτίνε μου. Ναι. Σασουρεμένος. Στάτα να γλώσ και το πει. Για να χάπαρα. Έλεπε μπροστά ένα πλανό λεοντάρ να τερία το λιωμένα και να ηλείς το δόντα. Άμον Γιάννε το Λεοντά. Κι άλλο τραβό. Α, και το 80. Για το ποιον ήλυσε. Μυστικό ναι. Και. Δέκατο στο τρέξιμο. Ναι. Άμα αξιοποιήσει μάνεψε, εγώ μου έφεγε το αφώτη στον το Λεοντάρ. Ποιος το Λεοντάρ? Ναι, πέρα έτσι όπως πάσα σαλαχτές πατηβάλλει τώρα. Είπε με. Μπροστά εγώ και οξοπίσουν το Λεοντάρ για να σέβουμε. Έτρεχα εγώ, έτρεξε και το Λεοντάρ. Ναι, πού και στρέεις, αλλούς θα πας στον κόσμο. Ο Θεός έτρεσε, όχι εσύ, κάπου ο αφώτης του Λεοντάρ. Άλλον μία πάνω στο τρέξιμο. Ελέγχωσα 20 μέτρα μακριά, ένα ποτά. Ναι. Και νούτσα. Α, έτσι πάει, πηγαίνει. Όχι, δεν μου έφτανα. Έμαθα τα σαν ξενιτία. Α, Άμα λαγγεύω πες, ναι. όλοι και μουταρεύουμε. Γιατί το Λεοντάρα στο νερό να πες και πέντε. Έτσι και το δίκα. Α, έτσι είναι. Εξών άμα το Λεοντάρ, θέλει να νευρά στα κάκαλα. Μα τώρα ποιος θες τα λαχτεία. Και με εκεί το έκανε. Παρακάλεσα την Παναγία να λέει με ντόμπρε φτάνω και γλυκό να συμφέρει εδώ στα δόντια. Και του είπε να τον είπα να... Τρέξω! Τρέξω! Πού και σπάς! Έφυγε. Ποιος! Ο Λεοντάρ. Με ποιο Λεοντάρ! Το δύο μου είπε τρέξω. Έλα κάτω. Α, έτσι πέμε και πεσό στα πάνη. Είπε να το. Ο πεις ψάχνει τερί. Γιατί το Λεοντάρ ετοιμάζεται με τον ίσο να καρφώνησε. Και... Απλαμά και στάφος. Ναι. Και απάνω που ο πίσω ένα Κάρβωσε ένα το. όχι. Ευλογημένον τόνο. Και κάρβωσε ένα το. Άμα έτσι τα βρακία και έφτανε τα κόλια. Μα τώρα ώρα ένα λες το Λεοντάρ είδε τα κόλλα πηδίωσης και εντράπε και στάφα. Και στάτε. Έφτασε. Που αρπάζατε. Ναι. Ευθύνεσαι να λέει το πάτερ ημών. Ποιος το Λεοντάρ. Έπε. Και... Και απάνω. Ναι. Τα πολλά θαμαστώ. Πού θα μας τον έτω. Αναχάπαρα. Ναι. Κατεπάτησε και γλίαξε το Λεοντάρ και κατά κεφαλή να πας ένα ξυπνό πέτρα. Έτσι απλό θα συνοθεί από Νικόλα να λαγγεύει αυτός ο ποτάμ και μου τα ρεύει. Θάμα. Τη Παναγία στο θάμα δεν τον. Πού λέει έτσι παραδόντως. Ναι, μα μας λίγο σε κοστίκα. Εγώ παρά να έμεινε στο δότη θείωσης και με το Λεοντάρ από πίσω. Θα σας πάρω να θα είσαι ζαπάνι. Και εσύ μέρα θα ρίξε πάτησε και κλείαξε το Λεοντάρ. Θα πας σε Νικόλα θα... Άρα σαν τα πάτε κλείαξε. Πούς να ευρύκνα τον Ιμανέα το λες. 3 ημέρας και εγώ σε ρίξω στο ποτάμι. Δεν το λες. Κάτσε 3 ολόκληρα ημέρες να πέσει ο νερό. Ο φόβος κυλιώσε. Και τι δεν και έπαθε. Πώς και έπαθε. Εσερέφταν τα κάκαλα και ήτανε μικρά άμελε στο καλό. Πίτρωσε και φορτάσω κόλλο. Καλά το κέφαλε και κουτσέκια. Το είπες. Εγώ για τα τότε πήγα σαν Αφρικάς λέγω. Καλά είναι. Εγώ παντό λέγω. Γιωρίκα, Εδώ, το σπίτι, τα σώμερα. η πεθεράση.
Αμέσως. Όχι. Έστειλατε να πλύνει τα ποδάρια και τα φάλισσα στη Γιάννη. Δόλε. Ναι. Και η Γάλλης. Αντέ ακόμα πριν να δάτε μάνα κάτσε. Πού ξέρετε να περνάω. Και να δάσω, την άλλη μερά είπα και ρούξα απάνης. Εγώ πάω την καρύμενα εδώ, με χάτε να πέσα μαγαζιά. Πού λες. Αμαγιολίκα. Το εξάρτητο. Εγώ την καρύ. Ας Αθήνας πολλά και ξέρω. Ναι. Και φοβούμαι για πελέτη και χάτα μέσα στράτας. Ναι. Εμένα, πού και στα βρήκατε. Ας πάμε στην Νικολούλη. Ποιος έλατε. Έγινα στη Σαφρέτσα. Χάιντε ας πάμε. Χάιντε. Να, εγώ το Θεό. Δώστηκα. Εγώ τη Γαρίς, καμία κοίτα. Είμαι ποσέν, να ξέρω που θες να καιρό και τι να αναραεύω. Το όνομα μας. Χάσαν το όνομα μας. Ποσέν είμαι. Σοπόι, έπαι υψηλές. Ούσαμε την πόρτα. Τα μαλλιά σπασαρία. Ακόμα το κλάσιμο σου. Γιάννη. Πόντιες, να έπαι υψηλές, ούσαμε την πόρτα και να έχεις και σαρία μαλλιά. Εσύ το λες. Ορθά θάμαες. Εγώ έχω το γαπιάτι και κοίτασαν την πέρα Γερμανέσα. Τώρα πέρες παραλέσα. Γερμανέσα. Μόνα θα είμαστε λοπούτου. Γιάννη. Με χάθατε μέτρα τα κορτσόπα. Ακινέστε καό Γερμανία ήταν ο λόγος. Και πού και σέστε και στο Auschwitz. Στο Μόναχο. Και μαναχός το σκατό νερά έπαιζε. Μόναχος και έμπλε, Μόναχο την πολιτεία λέει. Ναι, και για το ποιον έπιες μαναχός ο Μόναχο. Πήγα να δουλεύω σε έναν εργοστάσιο που χτύπησε κοσάρας και παπία. Χρανών δουλεία ναι πέρες. Έπρεπε να μένεις τόσο μακρά για να χτυπήσεις κοσάρα. Αλλά και έχουμε κοσάρα. Ναι, άμα καλόν ημερών είχα. Σωστικά. Το. Οι Γερμανές θα τα χτυπήσει. Όχι, κάθεται στο σπίτι. Και αυτό έτσι. Ποιο. Ο Χάχας του πεις κοσάρας και οι Γερμανές αυτού πεις κορθάκας και τσαφείς μανζάνες. Βέβαια σου το θες πως πει. Καλά αυτά όλα. Και για το είμαι Κωστίκα. Σ' όποιον γλώσσα καλατσεύεται όντες χτυπίζεται ο εις τον άλλο. Εξώνασα ελληνικά. Ναι. Έξερ και καλάτσο και τα ποντιακά. Ναι, μάθε τα ποντιακά η παλαλέσα. Από εμένα μάθε. Και ένας Γερμανές αν δώσει κάτω ποντιακά ευρυτά. Ουλοπαευρικά. Άμα σε λες μονές ένα ζωρόπο. Δεν ζωρόπονε. Πώς να λέμε. Πολλά φοράς λέει τα ολίκων ζαρωτά. Ναι. Και ταράς και καμπόσα γερμανικά. Και Γερμανές είναι οι γαροί. Δεν θες να ταράς απ' ξύγαλα και πασκετά. Και δεν ζαρωτά λέει. Τέρε. Ναι. Όψεκες έμεινε στον έξαρχο από τον χαμό. Το χαμό. Ναι. Και θέλει να ψαλαφάει ένα ψαλίδι να κόφτει ένα τσι. Ναι. Και ξέρεις το είπε να τον ημάρσα. Μάσα τη Γερμανέσα της τα. Ναι, είπα. Τι το είπανε. Παράκαλω σε κάμπο. Ναι. Έβγαλ και δώσ' με το ψωλίδι. Να τώρα και νωρίς. Και είναι πρέπει. Είναι σπαό ανέντροπο. Αμάνε κατήμασε τα δακιά. Και έπαιρνε ένα βράκο τους. Ξέρεις το είπε να πει. Άμα πες το ψωλίδι, έλα. Καλά έπαιρνε με διαρρεύσει, εγώ πατώ θα πει. Έλα νιολικά, είναι λάιν το κορίς. Κορίς που τη Γερμανέσα λες τα. Ναι, είπαμε. Κορίς πινέσατε, τη Γερμανέσα κορίς κίνε. Ναι, άμα ξέρεις το καλόν ψινές. Όχι, θα πακαλού ψήνισε, να ματέρε πως εγράμισε τον κόσμο. Έλα νιολικά. Επεάυστη ψήνατς και πέμε ποσέν. Δώπασε. Επί ποσέν φέρουμε. Πασέσα, λεγνέσα, άσπρεσα, μαύρεσα, μανέαλουσα. Να ξέρω που θες να θέλω και τι να αναραεύω. Απέρωτα. Ναι, λιγομούμε όπιση η χώρα στα γαρίδας. Και απλώνω κάπου και στο χέρι και πιάνω κάθε αγνώνα από τη Γερμανέσα στο ψαλίδι. Όπως έλεγα σε απλάνας, είναι ψηλές. Πούσαμε την πόρτα. Πόρτα. Τα Μαρία Σπασαρία. Πάψου μαύρο,
σε ένα μαύρο τρανόν ελαία. Καλαμόν. Το, Γιατί μεγάλο κάλευε. Πασόπιο. Τα σαελέας. Κι άλλο κάτω, δύο τράνα, Ούσα τα κουμπές. Απράνες κι άλλο άνευ έκλεισες. Ούσα μωρά. Άρα έτσι. Και για τον φορεία τόσο μακρύ φυστάν. Για να φέντανε τα έμορφα πατσάχες, να λέπναταν τη χώρα σε μου και ζελεύουν. Και εγώ κάθομαι και χάρομαι. Να ξέρεις πικρά, το άσπρα πατούλα πατσάχα έτσι. Φαίνεται ο κόλος της αφίες. Τι δεν άλλο έτσι να λες με για την τσάτσα λες. Α! Τα ματοτσάκια σπαστομένα τίκια. Τεμά πατσίκια σκόθα να μας θέλουμε ποιος θα κατεβάζει. Γιατί είπε! Ναι, λέω. Απατάντο είπες με για τη γαρή σκοστίκα. Γρίξαν το πολλά εντροπαρία, κουταρά. Α! Πού έξαν. Συρρείς και να ποδάρας. Για το πες. Για να γλάς καλείο να πάνε τη χάμπονο στο ψαλίδι. Γρίξαν το είπες. Καλά εφήκες και πέρες τη Γερμανέσα, λέω. Γιατί. Για να χάρονται κάτω που δουλεύουν, να μόνοι εμένα. Α τώρα, πέμε πως έχετε σώνει κάτι. Γιατί. Να πάμε να αναέμουμε. Σέσονται μου τη γαρή. Κάτι γιώρικα. Στα υπόσκελε. Όλος μας χαρεύει. Με τα ψαλίδια ποιος μας χαρεύει. Δεν μας χαρεύει. Όχι είπασε. Και απέμε πως έχετε σώνει κάτι κάτω. Και Εδώ. και μόνη γαρή πασοπόη έπαιξε λες. Πούσαμε την πόρτα. Κι άλλο απάνω. Κι άλλο. Όλοι. Ναι. Άμα άσα τσιτσία και τα τσατσαλέσια το έχετε σώνει γαρή. Σε μόνο με ένα μέτσι. Γιατί. Κωστίκα, μόνη γαρή φρόντιεσα έλεγω σε... Αχάκετε μόνοι γαρή Κωστίκα. Αντέ είναι υψηλές σαν το έλε. Άρα δε, τέρετε σκόσα τα σέρας, ο σκόσα τα σέρας, Κωστίκα, αντί αλλά στα λάμπασα θα πας. Γιατί άλλοι χώρες να πας να λαές. Ναι, αντέ. Σε άλλο δουλειά πώς. Και εγώ το είπα, σε χάρη τον ωραίο με τη σώτη καρή. Γιώργικα, Του ποιος είναι ο Γιάννης. ο φίλος μου Κωστίκας ένας ο χωρί. Ποιος Κωστίκα. Τηρέας. Ο Κλαστέρας. Πίτς, διαφοράς ποιος είναι εγώ. Εσύ είπα Κωστίκα. Άμον το Γιώργικα. Η πάπος το ονομάει. Ναι, είπα άμον εμάς φίλε τα νικητά χρόνια. Χάκαλα εντάμα έπαιζα, εντάμα ετράτηνα και εντάμα παεπέθανα. Ας ηχοζαμάς εγώ πάρω το έξα. Τι δεν άλλο κι είπανε σε. Τώρα να λέμε. Για τον Άρτο λέγω ότι δεν κι είπανε. Τι να λάβω. Εσύ είπα πώς και ο κοινής. Γιατί. Αυτός ο κρυφών είναι τόσο χρόνια τι δεν κοίτες και μια στο Πάσχα. Όχι παρχάρι. Πώς είπες αγάπη. Πώς είπας. Κάτω και. Άμα το αναστεύουμε, πάρε τα ιστορία και σκουλάσουμε. Τσούρο το τράπο. Τότε σου λάσω Γιάννη. Σας το ανακαλωσέ. Πού κουζεύς, εγώ κοίπατα να μην καλατσεύει. Και το είπες με. Τσούρα το είπασε. Είπασε μην καλατσεύει. Πιάσα να το Κωστίκα και πέμε για τον Άρκο. Λέγω Γιώργη. Δεν το ρωτάς. Εγώ απες η δημοκρατία με πράγει. Και το θα έλεγα είπα. Και το είπες. Τσούρα το είπασε. Άξω τα πούλα και για τον Άρκο. Να τρώσει ο όρκον. Ο Πάπο και ο Πάπας, όντες σε φύτρος αργένα σου κατσίνα, πήγαν εντάμα σου Αρζουλούκα, πες ορμάτου, να πιάνε πουλία και λαμπούδια. Τι μόνο Πάπο πάτες. Ναι, άμα πεσώνω Πάπο και πήκαινα όταν δεν πήκανε με τέλει δύο αυλίδες ατότες. Πού πήγα. Σου είπα, αυτά και οι Γερμανές θα γελάμε. Δεν παραλάγαμε σε αυτούλα. Ο Πάπος, άσυ πόνε μόνο στα γέλα, είσαι και ένα ζάρο το διφέξα σε ένα. Τι θέλει. Για να δω τη χαρακούρα του κρέμετα να πες Γιώργη. Αρωτώ. Και εσύ για το ποιον είπες με ένα Πάπος, με τα πούτο, με κάτι μας κάνέναν μερέα. Σε
Ψέματα κοίμασε, αυτό έπηκε. Πού πήγε. Ας λες ο κλαστέας. Κράτε να ξάκι το στόμα. Όπως έλεγας, εγώ μάθα να πέσω ορμά. Άμα όξω πίσω τον εγώ μάθαν και είναι ασάρκος, υψηλός, ίσα με τον ταβάνα πάνω. Τώρα οι Γερμανές στην πόρτα παεδεύουν. Σύντε είδα αυτόν. Ας αφπάραμα του. Ο Ίνας απαντάει τα οτέτε. Και ο άλλος επικεί. Άμα ο άλλος παγωμόδεν ο πίσω στον πάπο του πέτω με τα έπιονα σένα. Που ήταν άχαρο. Και του έπαιγε. Πάπο για να πλητών, έπωσε να πας ένα δέντρο. Άμα ο Άρκον παέπε η κούπασε τον και αρχίνησε να τσαρτσαρέ με τα λύσω τα βούλα πάνω και να τρώει αυτό. Και πεσόν ο πάπος με κράτη το διδέτη. Τον Γιώργο. Γιατί και δεν αγουδάρε τον άχαρο. Πώς σκέφτεται. Με τον δαιμονοπάπο και αυτός το σκατόν θα έκανα τώρα να λέει να ξέρεις τι το λέει. Και μάθαε. Απέσει άρχονο στην κοιλία. Και αυτό δεν στο λέω τα μουσικά. Εσύ παντοκάτασε κάπως είναι ακλαστέα. Ναι, πεσό, σε ντροπήσε. Το έκλασε. Πως τι κατάλαβα. Όπως έλεγα Σαφράνα, ο Πάπο απάν συνέδρονο στην τεπέ και απ' αυτά να τσαρτσαρεύω Άρκον και όσο πάει και για να σε κατώ. Τον άχαρο. Πρέπει αχπάρα μαθαετέ. Ο Πάπο είδε και φοβού του και ως μας αμμονημένο. Στα μέσα. Το εσείς ήταν απάνω του παπέι. Ατοπίος είπες. Και ασαβρακία. Αυτόν το έσταζε να πάσει άρχονο στο μιλίντε. Το είπα, αγιασμόν. Τα εκδόματα έτρεχαν. Τι σκατή τα εκδόματα. Στον άνθρωπο. Και με εκεί κοστίσα. Εκείνες ενώ Πάπο, να κλείς τον Πάπο να με το τυφέ και σκοτώ τον Άρκο και κουτερεύεται. Αλίγορα Γιωρίκα, τρέξω Γιωρίκα, σιροναβάνα Γιωρίκα θα τρώει με. Έρθε. Πώς και έσπασε και το τυφέ, πάρ' στον άλλο. Και ο Πάπο πάσα γαραλάιζε, σοκυφάρ Γιωρίκα, σοκυφάρ να τα παν σιρο. Πέσει ρε. Έσυ. Απάσω κυπά. Αυκάσω κάκαλο. Τι ο κάκαλος. Το ζευρό. Τρώμω το Θεό σαν δούλα. Ασολόι ο Άρκον. Ο Πάπος. Τι άκουγε στο κάκαλο. Θα έτσι Γιωρίκα. Α, έτσι. Ξαργόμασον και σύρον. Εμάρκιζε ο Πάπος. Εκδόμασαν και σένα. Εμάρκιζε ο Πάπος. Και εξαλέστησε το τυφέκ. Απάσον Άρκον. Σοκυφάν να τα παν σύρω. Ήνος, ξανέσαι. Και το εννοεί. Το άλλο κάκαλο. Θα έτσι Γιωρίκα. Α, έτσι. Και ο άχαρο ο πάπα. Του είπε να. Ναι, πεντόκρουσα τον σακάκαλα. Σοκυφάν τόσα. Αυτός να τρώει με έρθε. Και έρθε να γαμίνε. Ενεράστε και σκόθετε. Καλή καρνάματα να το μεσώσουμε. Θεού δουλεία. Ας αφελέκανε κομμάτι. Και τραπεζώνω και κάτω μέσα. Εσύ τότε. Μια να σκότα λίγο με την τσάτσα λες. Κύμα. Τι γαρή τι κοστίκα λέω, πεχά θα πέσα μαγαζία. Και πώς έδιγα η σωστή. Τι θα δει. Χάσο μιλήσατε πως έγινε. Άλλο τι θα πούμε να έρθουμε με τεσσέρι για να ραεύουμε. Για το μπορεί να πίσω. Μόνο τα κουκά. Μα θα πάμε να δούμε και λέω. Και εσύ το τούρεψες. Πώς, τσάτσα λες όπως κλώσκεται, φοβούμαι κάποιος προφτά και εσάς τα μέσα. Το είπες. Φοβούμαι χάτε λέγω. Και να πατάει η γαρή. Γερμανές. Του κοστίκα. Οι γάρες Γερμανές, Πού ανάπτευας. Μέσα δεν είναι φρύσα, το πίσω. Πού ανάπτευας. Το πεις ξενικάπους. Και δεν βάθελε. Και εγώ το λέγω. Χάει το κοστί. Γερμανέσα έβρενα καροκλαστέα. Δεν σκέφτομαι δεν έκανα τα κοτσάμα. Τι Γιωρίκα πάπα. Καλέ. Καλά έπηκε, καλά το λέω. Καλά έπηκε. Κωστίκα, Δω.
Είπες το τατσιτζίας πολλά τρανάει, να. Το λες. Χάιτε να ράει με Εσένα να μένω. άμα τρώγω το Θεός. Γεια σας, γεια σας. Για πέινε. Το χρώμα βρακή φορεί. Ποιος, η Χαρή. Ναι, με η Χαρή βρακοτσίτσα φορεί. Γιατί οι Γερμανέσα με το ψαλίδι λέγω, το χρώμα βρακή φορεί. Γιατί. Κάπως κλείσχεται και φαίνεται το βρακίνας, να ξέρω ποιος Βρακή κυφορή. Νο, έξα βράκο και σα πλώσω. Τσίπ. Ούτω σκατό κάθημα. Απάνα της κανείς μικρού, έρχομαι να δει πως Κάπως έτσι αρχίζει η δεύτερη ιστορία.
Γιατί? Μικρές αρκίσεις. Α, έτσι είπε. Άρα έτσι. Τα χρόνια σε γόμωσαν και πρέπει να αντρείς. Δεν λέει να αντρίξω. Είναι γιατί κέρδισε και εσύ με τα 30 κάτας. 27. Το 27. Τα κάτας, λέω, 27 έπαιρνε. Ο ψεύρη μέρε ψόφεσαν 3. Ουι! Θα σε ψάφεσαν. 27 δεν παίρνα κανένα. Αστερόμια τα φρουτζουκούλα. Δώσε κατονί. Και εκεί. Σαν καλασέρχομαι. Λάσε είναι και λέπρες είναι τόσο κατόν είσαι και σκούνταν φεύγει. Θα απομένεις να βαγουνεύεις στην ψή. Α, τότες μέτα. Καιρό για τα τέξι. Ποια, τι έχεις κάποια δουλειά. Ναι, εγώ. Το δουλειά. Θα παγιατήσω την πάρτα με στα νήσια. Δώσ' με θέλει υπομονή. Τα σύλλα θα τα παγιατήσω. Τα 7 τα γκέι. Όπα, όντες λαείς στον κόμμα. Και κορπαντικά μου φρουφρουκά και έλεγαν. Ναι, ποιος πάρτον εγγέει. Δεν με έλεγαν. Και λέξαν όπως πάει. Το είπα τι λέγω. Ρούσκεστε. Θα πας χωρίς το φιστάνι όσα θα θέλω σαν μισού κεφάλις. Δεν θα με κατασκήσεις. Ανάθεμα και πεσά τα δουλεία σπίτι. Ελεύσει το σύρο τώρα με την εύτερεσα και θενατέρες. Σαρωτών ξύλου. Ίσα εσέν πώς εμίασε. Εσύ πάλι όλοι μπόρεσες και σκόφες έφυγες. Εφογόθες για πληδού το παράδεισο και απομένεις έξι. Με το Θεό σου. Είσαι και παραλαλίας αυτή. Δία. Ποιος εδώ να παρεύω. Στα ψιλοπεργόπτικη φοβούμαι. Ποιος διάβαλωσε. Ποια είμαστε, φοβούμαι. Εμείς ημες, ο Γιωρίκας και ο Κωστίκας. Ποιος Πορνίκας και Λίκας. Πορνίκας και Λίκας. Το είπες. Ποιος ήσουν λέγω. Είμαι τη Φουρουντζίτα 2 Σάρια. Πάσα, εγώ παρά είμαι. Ναι, πες, μα λέω. Έφτανε ο Πορνίκας και ο Λίκας. Καλώς έρθετε. Δω, έξω να πεμάσαν το αθέρταν. Και τα έμορφα παιδιά τα λες μείωση. Γιατί σας λέω. Α, εγώ εμάς δεν ρίξα το λες για εμάς. Το πεις τώρα. Τον, Τι να. τον αδελφό. Εμένα μου σε πάει. Πόσο ακούτε. Μου τα οδεία. Τα ονόματα σε σημερινό. Άκου, εγώ Ναι. είμαι τη Φουρουντζή, ο Γιωρίκας. Εγώ παθία. Αυτός. Είμαι τη Φουρουντζή. Εγώ πάει με τη μάνα στην ουρανία. Δεν λες Πάσα. Ούλοι κάτι να ανέρχομαι. Γιατί. Τα χατέρνε μας. Θεία. Έβαμε να παίρνουμε τη θεραπεία. Πεσός είπασε. Ήδη σε λάμα θα παίρνετε. Ούλοι. Πού είδες. Ποιος σας ειδήσει. Πασά. Εδώ. Ποιος σας είδες. Τέρεν. Εμέν τέρεν. Άμα έμορφεσα. Ναι. Θα πέρατεν εγώ. Και εγώ εδώ θα παίρνω. Εσύ θα πέρεις θεμάτα. Το ήτανε, παιδί. Άρα έτσι. Θα τα παίρνω κι εγώ. Θα βαράσουμε από μένα. Ξέρετε, εσύ χαρά με γίνεται και κόβεται. Το ζολούκι. Φαίνεται πολλά μαντζάνα σε έφαγες και πες. Αντρίστηκος. Είναι εδώ που φας. Καρατέρα με τη βαγατέλα. Είπαμε. Άμα είναι έμορφεσα, θα πέρατεν εγώ. Κι εγώ είπες θα παίρνω τα ίδια, σαν έτσι και. Μία ρηγορής κοστικά. Μία ρηγορής. Γιατί θεία. Μία νόβα σου. Και πεκεί κακάνου. Του είπε Πάσο. Ακάντσον είπεσε. Ποιον του είπε. Φαίνεται τα βάτσου λίγα είναι και κι κανένα να έφταει μας πούστορο. Στο φικοσάρα και τσιρίζουμε. Από εσάς ο τρανός βίωσε. Ο κύριε. Αχα. Έπε! Άλλο με καλατσές ρε λέγοστε. Όσο καλατσές, μέσα πες στη δουλεία. Ποια δουλεία. Ενσύμα
άμα κυκολίζουμε με. Εγώ το ποδάρι που λαΐζω από τα παιδιά. Πεσός είπασε. Μη φτάσουμε και λαΐζονται μόνο το ποδάρι και παντός τους αλαχτέας. Εγώ είμαι ο τρανών θεία. Και εγώ είμαι ο Και ο ληστών. Α, έτσι είστε. Για καθέστε. Γιώργα, δω δουλειέτα. Αγούτων των καιρών. Κάθε. Να πάρεις σε κάτι. Ναι. Εσύ Κωστίκα δουλεύεις. Του είπεν πώς και δουλεύω. Πού και σου δουλεύεις. Εντάμα με τον αδελφό. Εγώ περιορίας παεφτά. Ναι. Πολλά γραμματερόσε. Τερενατών, ο κόλος από τη φωτία. Δεν λέγω Κωστίκα, λιχτός, να μας σου κάτι να μου τα πούλεις. Άμα ξηράφκω. Και ο μπορεί να προστατεύεται τη θεγατέρα. Ίσα πίσω μα. Θα λέω να σκατύπασε. Το στόμα σφάτσο. Για πού δεν θα παίρνω ανάσμα. Στον κόλλο που έπαιρνα να έχουν μιλήσει. Και σου τη δουλεύει τη θεγατέρα πώς θα τρώει. Σωστό. Ποιος θα φάζεται λέγω. Νο, μάνακες να φάζετε. Τα λελεύω σε κοστίκα. Α, το πώς έλεγαν σαβούλια. Φαντάμε την βάση σου το λόγο, ναι. Όχι με το λεωφορείο. Με τον λεωφορείο. Πούλμαν. Καλά το και να δάει Παναήλα. Ποιος είπες. Λέω, αδάει την πάτσα με φευρονία έστειλεσα. Ναι. Είπε μας η θεγατέρας, εγουτούρεψε έναν τρεις. Και όσο και δουλεύομαι όπως είπες, έρθαμε στην ιδέα. Καλά έπικετε. Άμα τα πες πολλά μη βαρκίζετε. Γιατί. Η θεγατέρα, μόλις κοιμάται, λαλία σκηφέρει. Εμείς εφήκαμε τα δουλεία σε μου. Και έρθαμε στην ιδέα. Και είναι σκοτώθες ο κίνημα. Την οποιαρία τερέστε. Τι αδουλίες, κάθουστε. Πολλά και δεν το εξάμωσε. Για δεν βασκώσω να την και πέτε να έρθει εξελεγωματέν. Εμείς και έρθαμε να πούμε με το ροθόνεμα. Ναι, αμα πασιά. Εγώ πάω να σκηνούμε, ορθονίζω. Όντες κοιμάσαι είναι διαθέτης πίσω. Α, τώρα τσούρα το. Απλά να σου ποδάρε τον, άμα κάπως εκείνεσαι να πονεί το κεφάλι μας. Και μία πες να απογονεί. Πες, θα τένε πάρτεν εσύ. Εγώ άρρωστες εκεί πέρα. Πού μακάρι μας. Είμαι πολλά μακάρι. Ας είναι ονοματέα, θεία. Άσα. Ας είναι μορφίας. Το. Α, τόσο νέμορφος έφυγε. Η εμορφίας άλλο και σκυπάει. Είσαι άγγελος. Εγώ θα πέρανε, εγώ. Και εγώ δεν θα πέρα. Εσύ ρε πάντα φτερά. Το είπες θεία. Μα όπες θα ψήνω το καημενό που λέγω. Έτσι άλεξα εγώ καημένη. Τη θεγατέρα δεν θα ακούσω. Εσύ δεν λες πασά. Τη θεγατέρα της ανασκούζει. Άμα εφαρώ ένα καημενό που πάει, ας πούμε και Εγώ παντός θέλω και ρωτώ. Εσείς καθέστε να ξάει και εγώ πάω πες να ψήνω το καημενό που πια μάτε. θεία. Εδώ. Πες σου καημένη. Ή ο καρτοφού παπασίλου. Με πεπίκας με γενεράτασε. Αυτές ο καημένος έτσι θα το φέρει. Είπας, να την βρεις την κοσίλα. Και κάπως έτσι σε την καραγιά. Σως είπασε. Πάω πες να ψήνω το καημενό. Λέβα θεία, λέβα. Και ντάμαν με το καϊφέν. Δεν έξω και τόσο πρέτης να τελεύωματε. Θα έρθει. Εδώ Άσο με το είπα. Τα καρτοφόπαντο είπα σε μανάσπατ. Θάλας πάλι. Πασά. Α, Πάσα! Εξερδονονίζω. εσύ πανέλτης καρτόφια. Έπαινα μόνο στα καρτόφια, Νομίζω, αυτά το είπε μας απλά να σκεφτεία για τη θεγατέρα μας. Λαλία σκεφτέρ, είπε. Έτσι. Και ποιος ένατε και λαλία σκεφτέρ. Παρόλοι και θα πέρα. Αυτό και λέγω. Και αυτό που εκεί θέλει να λαλούμε, λέγω. Για να πλούτετε και κοιμάται μόνο τα μουσκάρια. Ναι. Αυτό πώς και δεν ένα σαβούλι. Ο μαζιασμένος θέλει. 1000%, ναι. Κάποιος με βρίσκει και δεν βάζε και κομμάτια μου. Νου καλό θα έτοτε. Και εγώ
εγώ για το πενιμάδα. Δεν ξέρεις. Αφού τον Τερές δεν το λέει. Ναι, τα μερμήκα σπασεμένα έρχονταν από μαγιά σας. Αυτά τώρα κομματάζουν. Εσύ το καλός αδελφός είσαι. Ας τα βρεις, αλλά αυτό το άλλο. Άσον το άλλας. Εγώ με το άλλας και κομματάζω. Τι το έφερα. Για έβγα πάνω στο σκαμνίν και κάθε κατοίκη. Καπομαντιόμουν. Αμάν. Αχα, έβγωσα. Έβγαλε. Το καπέλος έβγαλε. Γιατί? Για να φεύγει το μάτι. Και τώρα Πασά. Α, τώρα, γαραλάιξον καήμια 3 φοράς. Ο Ματιάγα. Ο Ματιάγα. Και εσύ. Εγώ θα λέγω έναν τρανόν εσύν. Πόσο? Άρα τόσο. Και τέρε να μάθει πώς θα φεύγει το μάτι. Μα Πασά. Πού γες να τερώ. Είμαι ασκαδόν θέτστερεν. Θα απομετάζω και θα σύρω σε φωτογραφία τα χίνα. Κόσμε! Ο Ματιάγα! Ο Ματιάγα! Ο Ματιάγα λέγω! Σακάκαλα μου! Σακάκαλα μου λέγω! Σύντο θα επίνεσα το Τόπο, Ιάπη, ο Ματιάγας. Θεία, μανάχω να το έξες. Ναι, Τι δεν αδικέξες. όχι. Θα σπάμε κεφάλι μου, τρανόν ομάδι έχω. Άσο μόνο, σε όλο τον κόσμο, Ινδιανές καλώνες. Τώρα Πασά. Α, τώρα κάτι. Πώς είναι το κεφάλι σου. Γεια στα μου. Μω τον Θεός. Αμάν πώς έφυγε το μάνα από πάλι. Και εγώ το ελάζοντα. Δεν είπα, εσύ το καλός αδελφός είσαι. Είμαι. Αλλά όπως έλεγα φράνα σε ξεφτονίζω. Πώς και ξέρατε. Ρε, τα σκυλές με σαν για τα καρτόφια και εγώ μόνο μα πάνε και παράζω. Το τους πήρε κιλέους. Νουνίζω λέγω. Για μάτε η οκνερία. Έξεν τα λαλία σε μου και σκούτερ τε υπρής μας. Ναι, είναι η φίλη μας μανάχο καλό δε. Εγώ φοβούμαι για να μου φτύσει το πασακαρσία μου βά. Δες να εγώ με την πλανού σας χέρια και αρχινά μας οντώσιμον. Γιωρί, είπα εσύ μπροστά να τρώσει σύνταξη λέας, γιατί ο κόλλον την κρατήσεων το σήμερα. Γιατί δεν μου κρατεί. Για όσο να πάνε μου μασέρ. Μιλά μου του ρεύω με τα ξυνάρ. Και εμείς οι εύκαιροι, άρα έβγαμε να τρώμε με καρτόφερα. Μουστέα θα τρως. Εμείς οι εύκαιροι. Εσκοτούμνες ποιος ασυλής θα φέρει τον άγγελο μας. Τι άγγελο μας το σκατό να τρώει. Ναι. Θα χαρούνε. Εμείς μάλα και σήμερα. Γιωρίκα, εξορθολούς, ας πούμε σβέβομαι, γιατί εκείνες σαν και χειρίζουν τα οτία μου. Σαν και χειρίζουν. Τα οτία μου όχι. Αμα ο κόλλο με έρχεται και χειρίζει. Αχ, και το καημεδόβο. Όχι, μία δεν μιλαρές με πόνο. Να πίνω, δυο ξαπναρούζω απ' εσάς. Έλα έξι μόρο. Τι είναι παπέ. Ο άγγελο με κούρφιζε. Εσύ είσαι. Έλα, εμέ. Ποιος άγγελο, απ' από διαβόμψα. Έρνατε, όλα από κακέστερη. Άσχε μονομάτες πάσια. Στήσω να τη με ματιάζει. Πού αναθεμάς. Έλα, και παιδιά. Με τι ανετώσες. Διαβόμψα τη θελαδέρας. Γιατί, εγώ το έπικα. Εμείς έρθαμε άμμο να γούρσιν ιδέας. Αμοναγούρ. Έχει αμπούσει το λαϊστέρας. Και εσύ ποσάπλα, έτσι να πλούσουν με τα ματσέρα και τα συνάρια. Και κοιμάσαι και άμμο φρουκάω. Μουσκά. Σταματώ, ναι. Όσο και σας το εκτιμούμε. Και απες το έπινες. Και πολλιάτισα την γκέι τα νησιά. Έλεψ Πάσha, με την Αμερικάνα λίφτου του. Έτσι είναι. Αφού δεν πάμε ότι πίσω να... Δεν φτάσει. Αφού δεν πάμε ότι πίσω να τη δεξαμέτσας. Με τα σκυλιά και τα παρτούλια μαλάτε. Κωστίκα, θα τη φεύγουμε γιατί γεράσατε. Εγώ άμα η μάνα της πατολόγο να της κρατεί. Γιατί, εγώ το είπα και εκεί πήγα. Πήγες για να... Καρτόφια και έβαλες. Έπαιρνα βάλα στα καρτόφια.
Πάσια. Για μήνες μάλακες. Πώς φαίνεται. Απαντώπα είναι. Έβγοσα Πάσια και τώρα. Έβγα πάση φρατήν. Εγαναλώ εξ ονόμας επίκες απράνας. Εγώ ο Μαγκέδα λέγω. Εγώ πάσα κάκαλα του λέγω. Σως έφερεσα. Τώρα πες εσύ. Δεν θα πες να φτάσει τσίκι τσίκι και να πεταχείς την βάρδο στα κάκαλα. Δέπα. Για να σας ενημερώσω ότι την επόμενη Κυριακή στις 2 Φεβρουαρίου, 6 η ώρα το απόγευμα, στο Σύλλογο της Νίκαιας, η παιδική θεατρική μας ομάδα θα παρουσιάσει το αγαπημένο έργο του κύριου Κοσμίτη Ιωάννη με τίτλο «Το μαεμένο λαΐ». Εμείς σας προτείνουμε να μην το χάσετε, γιατί θα δείτε ότι το Ποντιακό Θέατρο δεν έχει μόνο παρόν, αλλά έχει και μέλλον. Θα συνεχίσουμε τώρα στην τρίτη ιστορία μας, που έχει τίτλο «Στο Λάκκινο». Εδώ το έργο είναι μικρής έκτασης σε ποντιακά και σε νεολιτικά. Η Φεβρονία, μάνα της Μελάνας, κατηγορεί τον Γιωρίκα ότι πριν από 10 ημέρες, παρά τη θέλησή της, τη βίασε 11 φορές. Και ζητάει τώρα από τον εισαγγελέα που ήρθε από την πόλη του Σιλβάν, είτε να την παντρευτεί, ώστε να σκοτώσει από την ζωή της, είτε να την φυλακίσει από την δράση. Και έτσι γίνεται μέσα στο σπίτι της Φεβρονίας μια μικρή άτσικη τύχη. Με παρόλο τον εισαγγελέα, δεν της εξωτερικά, το θύμα του Μελάνα πρέπει να χρειώσει τη μάνα της Φεβρονίας και το πάντα μεθυσμένο τύχη Γιωρίκα, που συνοδεύεται από τον δικηγόρο του τον Κωστίκα, που συνάμα είναι και ξάδελφός του. Πάμε να δούμε τι θα γίνει.
Για παρακαλώ περάστε μέσα να τελειώνουμε. Την κατάρα να έρθω σέφτε. Σου σκεφτάψω να πονήσει. Ui, τερέστε τα γάλα! Γάλια σφαίρα. Κατάλοπε. Ui, τερέστε τη μάνα! Σας παρακαλώ κυρία μου. Γιατί βρίζετε. Και ποιος ήρθε. Καθίστε εδώ στα δεξιά μου. Αυτός ο λογιστής σκέψης. Και ναι, το παρέχω. Άμα αριστερά είναι. Ελάτε και οι υπόλοιποι για να αρχίσουμε. Ελέγξε. Απλά να σε βάζα να τελειώνουμε. Και τώρα να αρχίσουμε. Πού τον αφώτισε. Μετά τον πάσχεται. Και ναι. Λαβών το Ιωρικό. Περάστε μέσα είπα. Εμείς παράιμε. Κύριε Καραβανέανε. Ιωρικά. Το που να κρύψω. Γιατί εμούνε, γύμνησα. Τι κάνετε. Αχα, το μεσμάνα. Αφώτισε το Ιωρίκας. Αφώτισε. Γιουρτουρούκαρος θα πάνεις και κάστα κάκαλα. Για δεν θα χαραβαναγίες. Ποιος είπε να το δω αυτό το σαμερά να πες το δω. Λάκα. Πώς λάκα. Παρακαλώ κύριε Εισαγγελέα, προστατεύστε μας. Σας παρακαλώ κυρία μου, δεν σας είπα να μην τον βρίζετε. Και πότε ήρθες αυτό. Εσείς καθίστε εδώ. Βλέπεις. Αριστερά κυρία, είπασε. Κομμουνιστής και. Και, μετάλλησε να πω το Έξαλλε. Το. Αυτός εσένα σάικι πρέπει να θέλεις. Γιατί. Εμένα κάτσε. Άμα εσύ δεν θέλεις σοκολάτα. Εσώς. Δώσου. Εγώ κάθομαι στους καμνί. Και εσύ κάθει κάτω κάτι. Άμα μου βγάζουν. Για να δούμε πού βρισκόμαστε. Μόνο και εγώ. Θα μου τους πευρύνε πατήξε. Λοιπόν, κύριε Πιπερίδη Γιωρίκα, Πατρόν. πατρόν και καλαμάτα. Εγώ ασωμενίδη είμαι. Γιατί εσύ δεν ξέρω. Σιωπή. Λοιπόν, εδώ λέει ότι το προηγούμενο Σάββατο μετά εσπέρα σας κατηγορούμε ότι ασεργήσατε πάνω στην μισό λεπτό Δεσποινίδα Μελάνα Μαντζανίδου. Άρεσε. Τι να ποντζάνε. Και απάνσα την έσχε μέσα. Δεν είπες επίτα. Αφώτισε. Κυρία μου, σας παρακαλώ, θα με αφήσετε να κάνω τη δουλειά μου. Έτσι πάλι και τρανό δουλειά. Και σε εμάς πόδου θα πάνε. Παρακαλώ πολύ. Το πουλί. Πουλί τι είπε. Το είπε, το είπε. Λίγη είπε. Αν εσείς όλα σαν πουλία είναι. Κύριε Εισαγγελέα, ως δικηγόρος υπεράσπισης του κατηγορουμένου, φρονώ ότι θα ήταν φρόνιμο η κυρία Πετρονία, εφόσον βρίζει, να εξέλθει και σε αυτός τους случай. Δεν μου είπα καλά τσέψη. Είναι δεν πήγε σε χωσάφλα. Και ωραία. Το, Απλά να το είπετε στάμπρο. τα παστρέφια σαν πανταπέσιο. Και δεν το λες. Ας το σπίτι μου χατέψει. Α, τότε τσούρατο, φτιάξαν το Λεανά, ο αγαπητός και αξιολάτρευτος μας εισαγγελέας. Καφεδάκι να γυράσω. Όχι, ευχαριστώ. Μα κάντε ένα χιδονάκι, υποβρύχιο, πεδαμόντο. Το γραμμούμε μέσα. Εγώ το σκάτω καθόλου. Και σως. Κάντε ένα τσαράκι, λικεράκι. Να λείπουν οι γαλιτιές, κύριε, πώς ονομάζετε, κύριε Πιπερίδη Κωστίκα. Πιπερίδης και εσείς. Μάλιστα, κύριε Εισαγγελέα. Την χάνομαι έτσι γιατί. Πώς την χάνομαι και κλάνομαι μέσα του. Αδελφό παιδί αν το είπες, για αυτό ποιον τι λες. Και αυτός πάμονεσαι, ψεύτεσαι. Καλάς άνθρωπος να είναι ο δικαιώρος σκήνου του. Εσύ ψόφα του κάτω. Φάτος καλά. Εσύ φάτο. Σταματήστε γιατί θα σας χώσω όλους μέσα. Του μέσα λέει από το σμάνα. Α, τώρα 6 είμαι. Πάντα.
απαντήσετε για αυτά που σας καταμαρτυράνε. Πέι. Αίκον πουσλού. Ποιος υπάρχει. Λέει εγώ. Η μάνα. Έτσι. Ποιος έτσι. Έτσι και είπες με να λέγω. Κάτι άλλον έπρεπε να διούσε και μας άλλους. Άρχι τσίκλα. Αυτή που σας κατηγορεί είναι η δεσποσίνη μισό λεπτό. Ποιος κοφοσύνη λέει ο προμηθέας. Ο εισαγγελέας. Έχει σφατώνεμα. Το είπε και Λέει, εσύ το εβίασες στην Ελλάδα. το έκανε. Βολάγεψες στην Ελλάδα. Ναι, βελάγεψες θα την λέει. Έτσι με είναι. Και αυτό ποτέ δεν και εγώ χαμπάρ και πέρα. Μένας έσαι. Σου φτιάρεσα. Τόσος και σως. Και αρκανίξε το. Όλοι εγώ κι άλλο. Και θα λάγει ένα ψοφεμένο περιστέ. Σε τους κατών έπρεπε να διώσε και μας αυτή. Όχι τσίκλα. Κυρία μου, σας παρακαλώ, αφήστε τον να εκφραστεί. Κρατήστε το επίπεδο ψηλά. Ψηλά παθές να κρατώ. Τα του νου, πηδές ασέρα την κρατώ. Άτσος πολλά επίφοβος, Έπρεπε. Αγώτε πώς βελάγεψες. Γιατί Πολλά και μέσα. ο Γιωβάνης είναι υποτιμένος. Εσέ παλανιά μου. Θέλετε να πείτε, κύριε Γιωρίκα, ότι αδίκως σας τα καταμαρτυρούν. Εντάξει, έξαλλη. Γιατί να καλά τσέβα μονάρθω. Μυργούν τσέβο και... Κάμα σκούσε, το χέρα στα πίνω. Κυρία Φεβρονία, σας ενημερώνω ότι με έχετε βγάλει από τα ρούχα μου. Μάνα, και πιστέψα ότι αυτό πρέπει να με δομοφορεί. Ένας το ίσαξε βασική. Αν τώρα πάει στην τσατσαλού και τρέξω να σωρεύω με τα δουλειά σου. Τι είπατε? Έχει δεύτερη εγώ. Ψέματα λύση, ψέματα. Έβγαλα τα βραγεία σύνταγη. Έπεσε πασόσπα. Δηλαδή, εσείς δεν ξέρετε τίποτα για το βιασμό. Ποιον βρασμό. Για το λάγεμα λες, κλάψω. Είμαστε. Εγώ χαμπάρ και έχω. Ποτιμένος είμαι. Ωραία. Ωραία, λες, κύριε... Σκυλαντέα. Σκυλέ και πήγε, μας ελάγεψε. Όταν λέτε εμάς, εννοείται ότι ευίασε και εσάς. Κοίτα πολλά σαπάνι μας έχουν και όχι σαν παιδί. Σοφεμένσα. Δεν άκουσα. Από τα ειδικοτοπίδια μου ελάγεψε. Λοιπόν, έρχομαι και σε εσάς. Έφτασε, μα τον κόλο σας ο Στονίκης κόσα. Να σας παρακαλέσω, κυρία Μαντζανίδου, σε ό,τι θα ερωτώ την κόρη σας, να απαντάει αυτή. Και όχι να πετάγεστε εσείς μες στη μέση, νησάφικια. Αυτός δεν έπαιξαν καλά. Αλεξάπηλε και μιλαγγέψα πέσει μέσα μου πολύ. Εσύ είπε. Εγώ έτσεξα, γιατί θα τιμωράσει. Και τον άλλον μιλάγες ίδια λίγο μπροστά. Για το κατάκι θα έρθω. Γιατί αυτόν και λάγεψα τον ακόμη. Λοιπόν, εδώ λέει ότι η Δεσποινίδα Μελάνα Μαντζανίδου ισχυρίζεται πως κακοποιήθηκε κατ' εξακολούθηση 11 φορές από τον φερόμενον ως δράστη Γιωρίκα Πιπερίδη. Σωστά, κυρία Φεβρονία? Ω, χώρας αμαρτίας Κυπέρου. Εγώ πέρα. Συσάς. Γι' αυτό το λες επήγε. Άμουνα φαγούμα. Και τι έκανε? Πελαγγέφεν είπαμε. Παρακαλώ πολύ. Πόσο και να παρακαλείς αυτέ ελαγγέφεν. 11 φοράς. Ναι, τέλος πάντων. Και δεν μου λέτε δεσποινίζουν. Οι 11 βιασμοί που ισχυρίζεστε πως έγινε, μήπως θυμάστε πόση ώρα κράτησε το μαρτύριο του βιασμού σας? 3 ολόα ημέρα σε δώσε με να πάνε. Τι μου λέτε? Ναι. Μήπως θυμάστε πώς το έκανε? Πού τον τερέστε τώρα. Με το μακέλα, με το πέτρες να εκφέρει. Όχι, δεν καταλάβατε. Σας ερωτώ πού ετελέστη ο βιασμός. Τι κάνετε? Δόξα σου Θεό, σε ρίζω και εγώ. Για τη σφυρίστρα λέω. Δεν πάρε σαν τσίνα. Συνεχίστε παρακαλώ.
Ορίστε, δεσποινής. Δόριστε, να συρίσω κι εγώ. Όχι. Σας ρώτησα πού ετελέστη ο βιασμός. Ποιος δασμός? Τον άγγεμα λες. Α, μα πες ένα καφούρι. Κύριε Εισαγγελέα, διαμαρτυρόμαστε. Σας παρακαλώ, κύριε Πιπερίδη, δεν είστε σε δίκη. Ηρεμήστε και αφήστε να κάνετε τη δουλειά μου. Σας ζητώ συγγνώμη. Συγχωράσατο. Αυτός πάνω τον άλλον επικούπασε. Σιωπή! Και καλά δεσποινής μου. Γιατί δεν επιχειρήσατε να διαφύγετε από το θάνατο? Μήπως σας είχε δεμένη? Ναι, με όχι. Τότε Δεν αρκεί να είμαστε. Ήθελε. Όσοι να έχουμε ξανά αύριο, εσύ απαντά, μη λαταρείσαι. και αυτός που πήγε? Εξεράτε λίγο όλα δείχναμε και πίσω καφενείο να πει κρασί και τσερίεται. 3 πίβας παέπα. 3 πύρας. Πίβας. Μας. Λέγουσε και για τα βόδκας και τα παράδειες. Σιωπή! Και εσύ? Εγώ τώρα, εγώ, άμμο καλές σαχαρή. Κάτσα και έμενα το να έρθει και φτάει τα 11 φορές, 12. Τι ήρθε? 3 ημέρα σε έρθω τη μάμα. Απ' και σε ροκέρθε. Γιατί να κάθεσαι να μετράς τους βιασμούς σου, γιατί δεν έφυγες? Και είπε με, που δεν φυπάς. Ελεύς, δεν πήγε το φορτσόπο. Βλέπω, κυρία μου, βλέπω. Για τώρα δεν το ήθελες. Να περάσωσε και το δεύτερο χέρι. Πρέπει να παίξουμε. Τι θέλωσε. Ας κάτσε άλλο. Έτσι όπως επήγες από την αστραπία στα λουζοξοπίσα. Τι μαχαλά στα σκυλιά. Κύριε Εισαγγελέα, Ναι. μπορώ να κάνω μια ερώτηση στην Δεσποινίδα? Αν είναι να διαφωτίσει την υπόθεση, Νομίζω πως είναι. παρακαλώ. Μελάνα, Ναι. και σοίδες άλλο εγκέφθεν όπως λες. Για το όποιον και πίεσα μάνς αστυνομίας να αγκαλίσατο και δεύαν 10 ολόια ημέρας για να φτάσατο. Νότσα, ας αναμένω κάμποσα ημέρας. Μέρτε άρα εκπαιδευτεί και βρήκμε. Άμα τόσο πρώτη στον άλλο και σκέφτε. Εξάλλε, Σε παταρινές μου, ορμήνες και τσάλεψα σε. και τι έλεγες με. Έκλασα σε. Και εσύ πατρία ημέρας. Δεν έκαθουσαν τόσο καθόλου πεινασμένσα. Ποιος είπες ότι έπρεπε να πίνας μέσα. Δεν το είπες. Ο καφούρος. Εσύ το λες. Δεν αυτή την ημέρα έφαγα το καφούρος. Κάτι την ημέρα είναι σειρά θα το δεκείς. Και στο τρίτο την ημέρα, ναι, καλά η μάνα. Η μάνα. Μπαίνε με μαζαρίλο ένα τρόπο. Και έξα μαντζάνα το είσαι ενώ θα ήθελε. Είπε ότι του αρέσει πολύ το τουρλού. Έξανε. Εσύ παντότερα να τους ψευδίσεις. Αυτό το πουρλούν το λες. Εγώ ξάρι στο στόμα μου κυβάω. Τι το έσαι, ένωστον θα είναι. Ένωστο ναι. Άμα εσύ γιατρός θα πρέσει και την κοιλία και πρέπει το πλάσιμο. Και με τι γιατρέξω να στερώσει. Σως ακούνε σε σως. Δεν ακούνε βέβαια, ακόμα δεν είναι και σειρά. Λοιπόν, πού βρισκόμαστε? Στην Ελλάδα. Μάλιστα. Δεν βρίσκεται να δείξει. Σως θα κάψουμε. Μπαίνει, το λέω. Για το κοντήλ παπέα. Ποια μολύβι λέτε? Όχι μολύβι, κοντί. Σας παρακαλώ, δεσποινής μου, μην είστε επιτέλους για να βγάλουμε μια άκρη, να τελειώνουμε. Έβγαλε το τρανό το κοντήλ να την μπροστά σου κατσίν. Συγκρατηθείτε, δεσποινής μου, τι να πάθετε? Κοντί και λέω. Έβγαλε το κοντήλ και με εκείνα πέτρα Ναι. και είπε με ένα γράφτο απάς πόσα φορά θα εσάς τα μέσα. Και για το όποιον και έγραφε να δώσει. Ποτημένος έλειπανε και φοβόθεν για κατά να σπάρω να γράφει και εγώ λεφτό στο μέτρεμα. Στο λάγεμα. Είπες πως Το μέτρεμα δεν ψόφεστε. Στο λάγεμα θέλει. α, άιντε η μέτρα. Α, τώρα, δώσα σε λάγευτη το πισπάνι. Και εσύ πόσο φορές εσκέτασες? Κύριε, Ησυχία. Κούρασε. Γιατί λες και τρανό θέμα. Α, το 1, το 2, το 3, ως τα 11. Ούλα γραμμένα. Έχω παγραμμένες έρευνες. Γιωρίκα, απλά να σχατήπα. Α, έδρα και το 5. Και λες, εγώ πατρία μήνα σε δήλωσα στη σχολεία. Μεγάλα στα γράμματα που έπαμε. Για να μετράς τα λάγια.
Πανηγέματα καλέσα είσαι. Δηλαδή, δεσποινής Μελάνα. Δεσποινής παρομιλέσατε. Το δεσποινής παεψόφεται. Επικαλείστε ότι ο κατηγορούμενος από εδώ προέβη σε ανάρμοστες πράξεις δίχως τη συγκατάθεσή σας. Α, είπα ψέμα. Ποιος είπε? Και τι έκανε? Ελάνιεψε και έφυγε λέγω. Έλαγεψε. Και έφυγε. Αγράψου. Και έφυγε. Άρα Κύριε Εισαγγελέα, μπορώ να ρωτήσω την δεσποινίδα πού βρίσκεται το θαύμα σχολείο ότι βιάστηκε? Ορίστε. Μελάνα! το θέλεις ξανά. Αυτό το καφούρ το λες, μέρα βρίσκεται. Να πες υγεία. Και γάνεψε το λέω. Ερωτώ, μέρα να δω το καφούλο Γιωρίκα, του λες ελάγγεψε. Το καφούλι ελάγγεψε. Απάνατσε εγώ μωρέ. Έχει τη φευρονία. Αφού το στο χιαρίξ καλά το εκεί ξερποντιακά και κυγανέπ το λέγομαι. Γιατί θα επίνε μας αυτόν το λες επίκεν σε Μελάνα ο Γιωρίκας. Ηλία μου, αυτό επίκαινα. Μελάνα. Όχι βασίλη. Απέσω και πει τη Γιωρίκα. Καζέτο στο στόμα σλάβο. Και απέσω και πει τη Γιωρίκα. Εσύ, δεν δουλεύεις έτσι, σας παρακαλώ. Θέλω να πιάνω ένα μορφό πουλόπον. Και είναι επειδή και κάτσε να πέσω και πει τη Γιωρίκα. Και μέσα πες το πιάνω αυτό. Επίασες. Πήρας. Το πουλόπον. 11 φορές. Αυτό αλλάζει τα πράγματα. Ποιο πράγμα. Μάνα, το λέω αυτός. Τώρα, πάντως κατόπληξε. Εσύ πάνω το φάξω. Όσο τα πλήξατε. Κύριε Γιωρίκα, Κέρδασαν οι κύριοι και έρχοσαν ο Ιωρίκας. κυρία Μαντζανίδου, κυρία Μαντζανίδου λέω. Τώρα συλλογάριασε, πάρασες. Κύριε Γιωρίκα λέω. Μήπως σας ξυπνήσαμε? Ελεύθερστας. Έκοψε στο όνειρο μα πέσει μέσα. Μου φαίνεται πως δεν έχετε πάρει στα σοβαρά την κατηγορία που σας χρεώνει. Ποιος χρεώνει, αλλά πες τι δεν και γιατί δεν πάει και πληρώνω. Παρακαλώ μην Δεν ξέρω τι βάζει. Παρακαλώ μην δίνετε βάση σε αυτά που λέει. Αστιεύεται ο Γιωρίκας. Δεν και λέξεις που σε σκότωμα μέσα η έλτα. Πώς μπορείτε να αστιεύεστε ενώ κρίνετε η μετέπειτα ζωή σας? Τέλος πάντων, μετά την κατάθεση της Δεσποινίδος από εδώ, η υπόθεσή σας έχει πάρει μια νέα τροπή. Άρα έτσι. Εσύ τώρα μου το έριξε πως είπεσαι. Εντροπή και εσύ. Μαντζάνα στο σκαλόν αυτό. Δεν μου πάει. Είσαι εσύ η μαντζάνα. Ναι, είπε. Τροπή είπε. Τροπή. Όχι εντροπή. Παλικάρια, άμα τελειώσατε, πείτε και σε μένα για να πάρω σειρά. Αυτός δεν τέλος περάσει. Ελέγχει, κρατεί σειρά. Η κατηγορία μόνο εσέ. Και βρήκατε μέτρα από την καλατσί για τα το έγκαλος. Άμα βρήκανε το λέμε, θα έλεπε το σειρά τα κράτη. Εσύ πολλά έξερες. Κύριε Καπνή Καρέα, η σειρά εσώνει να καμπλήσει. Δεν βρεντόλες. Το ίσαξες βασική. Για τώρα θα φτάσω του μαντάνα. Πήγω στα καλατζέπα, πες στο σπίτι. Ναι, πέει εσύ, Βότσο, πέει εσύ να σου φέρε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε το λόγο. Εσύ τώρα πώς περάσεις. Αριστερά τι λέει. Είπασε αυτός που μυριστής και. Μυστής και. Άμα εσύ ακόμα τσίγλα και δεν και εσύ. Δεσποινής Μαντζανίδου. Όχι εσάς, κυρία μου. Τη δεσποσύνη λέω. Εμένα τι λέει, κάτι να φροσύνη που είσαι. Δεσποινής Μαντζανίδου λέω. Λέει, γιατί να σου πούμε. Α, έτσι πάμε. Λοιπόν, νομίζω ότι οι κατηγορίες περί βιασμού σας από το φερόμενο ως δράστη Γιωρίκα Πιπερίδη δεν ευσταθεί. Και οι πράξεις έγιναν κοινή συνενέση. Α, τον λέει. Τσίκι, τσίκι, τσίκι. Επομένως, από την
την πλευρά της πολιτείας δεν συντρέχει κανένας λόγος παραπέρας δίωξής του. Καταλάβατε τις στιγμές. Τέλει. Ναι. Ο Λιωρίκας και το τσίκι τσίκι έλειξα. Αλλά όντως ερχήκεσαι στα καταξία της διαταπολιτείας και κάπου και έστρες όλα. Εγώ έριξα. Τι καταλάβατε δηλαδή. Έριξα το γιατί σας τη δικαιώς. Το γαπέαν, το αλλαγημένο εσχατό. Άρα, μιλές σου έκανα. Του μου βάζε. Το σπονδιακάκι κανέτημε όμως δίκα. Και κύριε Προβολέα. Εισαγγελέας, κυρία μου, όχι προβολέας. Εσείς θα με ανάψετε εσείς. Φοβάται τη βάτσα τα ανάψει. Κύριε Πιπερίδη, δεν λέω εσάς αγαπητέ, τον δικηγόρο σας. Εσύ δεν έκανες παιδάσεις. Μπορείτε να με πείτε. Πώς και μπορώ. Εσύ δεν έκανες παιδάσεις. Θα κάνατε επιτέλους το σκασμό για να τελειώνουμε. Πώς πληρώσεις. Πού το ρωτήσει κάτι. Καλά πήγες. Εσύ δεν ανάφουλη. Τι κάνετε. Όσα σου Κύριε Κωστίκα, Μάλιστα, κύριε Σαγγελέα. μήπως θέλετε να πείτε κάτι τελευταίο. Όχι, κύριε Σαγγελέα, όχι. Ο πελάτης σας. Ποιος είναι ο πελάτης. Εσέν λέει. Και αυτός το πουλί και θέλω να αγοράζω. Πες το σκατόπουλο. Που δεύτερη αγαπές. Κωστίκα. Είδες το αλίγορα επίκατον και έμαθε να περάσει το πουλί. Εσύ πάμον εμάς, όντιος είσαι. Πόντιος είναι. Άμα άμον εσάς τα 80 κύριε. Καθώς εκτίμησε και η βρύς μας. Η εισαγγελέα σε πιένει ατέλευτα. Εσύ πάνω σου σκαντώθηκε ο Ρωσής και μπροστά σε το στόμα και εμείς. Και πού θέλετε να πω. Εγώ μου απάνω και απάραξα. Ας τα έστρας να μου εγώ δεν ξέρω. Εσύ όσον εγώ μόνο σε κάνει. Ο Βασίλας Πενάγουλος θα πάει εδώ. Φελονία ορθά καλάτσιο. Εσύ εγώ μου. Εσύ γιατί με πιο όμως. Εγώ 10 φορές έχω μορφά. Άρα με σώζω. 11. 11. Άρα έτσι, γραμμένα έκανα πάσο πέρα Και όλο. εγώ στο κακαλό μου. Α, τώρα. Τέρεν, δώστε αυτά. Θα ήθελε λέω σου τα μορδία τους. Τι πειράζει, πειράζει. Κύριε εισαγγελέα, για να δω. Να βάραση δουλεία το θα επίνε. Το είπες στα λεφτά σου Κωστίκα. Για μακρύο με λέω. Δέβα. Νίτια 7 σκαλώνει. Είστε πίκατο. Δεν θα καταπαραγείς τη συλλόγου. Μήπως σας αγώγουν εγώ. Να με εσείς και φέγετε να... Καλάντο έρθα εγώ. Γιατί άμα έρχονταν ένας εισαγγελέας ασωτήρμο ή ασημάνη, τώρα όλες εσείς ο πίσω σας ύδερα θα ήσουν. Εσύ παγιατούφιο κύπες μας το είσαι πόντιος και φταίχες μας να Ελλάζω να τα πες. Γιατί όντες καλατσίες ποντιακά, τα ψέματα φέντανε. Και όταν πες το φέντανε. Αχα! Εξάμενα, τα βουδάνε σε ρίψον. Γιατί? Να τα πες καυτούλια κι έχω. Ναι, άμα μπορεί να σε πες. Σε ρίψον να τα είπα. Ευρωμιά, ούτε την κουτουρή μέσα τη θεγατέρας για σέρψον, έβρικο κάτι να αντρείς. Γιατί άμουν ούτω το μαϊσολούκ το επίκαμε ως σήμερα, να πολλά τα ερέτσι. Τώρα δεν, ποιος έτσι και φέρατε. Γιατί μάνα μου δεν φτάω. Που δεν καφούλια και τσίκλα και φέγγες. Εγώ το θα έλεγα, είπα, πλάς φέρετε αφού. Εσύ τα χώχωρ. Εχάρουσου με το τηγανεύδο λέγω. Μπροστά στον εισαγγελέα έτσι Και το φοβάσαι. Αυτός και ξέρουν τι ακαίγεις. Έτσι είναι μαντζάνα. Α, έτσι πετωρήκα. Δεν λέγω το καπούλης. Για το κονδύλι παπέλι. Αμα έμορφα γράμματα. Έκανε ζωγραφής να φώτισε. Ναι, σιωπής μας. Βλέπετε το λέγω εγώ. Το στόμα σου να πάνε και
Τι δεν κρυφτώ και φεύγω. Ούλα εφανέρωσε. Για κατώ, πόντιος πρωθυπουργός στην Ελλάδα. Καμία εκεί θα είναι. Γιατί ψέματα και ξέρετε να λέτε, για κατώ. Στην σημερινή μας παράσταση πήραν μέρος οι ακόλουθοι. Σοφία Ρουμελίδη. Καλλιόπη Ραπτοπούλου. Νίκη Παπαδοπούλου. Κώστας Τηλόπουλος. Αλεξάνδρα Τριανταφυλλίδη. Νίκος Κουσίδης. Και ο Πέτρος Τετόπουλος. Ήταν ο Γιώργος Ζήνσας. Θα καλέσω και τον συγγραφέα και σκηνοθέτη, τον κύριο Ιωάννη Κοσμίδη. Ξέρετε, αυτό το μέρος όποτε παίζω νιώθω ότι είναι το σπίτι μου, γιατί από εδώ ξεκίνησε το όνειρό μου. Αυτό το ταξίδι, το ωραίο ψυχής ταξίδι είναι, ξεκίνησε από εδώ. Εσείς βλέπετε τώρα μια στάση. Δυστυχώς δεν θα μπορούσα να το τελειώσω, γιατί ένα έργο παίζω 10 γράφω. Δεν θα μπορώ να το κάνουν κάποιοι άλλοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι τα παιδιά αποκριθήκανε στις προσδοκίες σας. Παναγί, πρέπει να το πήγαμε λίγο μακριά το θέμα, έτσι. Ωραία, έτσι. Σας ευχαριστούμε για την δεύτερη την παρουσία σας. Να είστε καλά, ό,τι επιθυμείτε. Εμείς πάλι εδώ θα. Καλώς σας βράδυ.